ξέρουμε οι Έλληνες από καλό ελαιόλαδο? Οι γνώσεις μας είναι δυστυχώς μικρές. Και στο επίπεδο του παραγωγού και στο επίπεδο, κυρίως το τονίζω με κεφαλαία γράμματα, του ελαιοτριβείου, γιατί εκεί γίνονται τα μεγάλα λάθη και θα έλεγα και η καταστροφή του μεγαλύτερου μέρους του ελαιολάδου ποιοτικά, και σε επίπεδο καταναλωτή. Τι μπορεί να μάθει κανείς από τα σεμινάρια ελαιολάδου που κάνετε? Να περιποιείται καλύτερα τον ελαιόνα του. Να κλαδεύει, πώς θα κλαδέψει, να λιπάνει, να ποτίσει, έτσι ώστε να πάρει περισσότερες και καλύτερης ποιότητας ελιές. Μετά στο ελαιοτριβείο θα μάθει πολύ καλά τις διαδικασίες, τις σωστές, με τις τελευταίες γνώσεις που υπάρχουν, για να μπορέσουμε να παράξουμε υψηλής ποιότητας ελαιόλαδο. Αυτό είναι το ζητούμενο. Και μετά στο επόμενο στάδιο στα σεμινάρια μαθαίνουμε πώς να ξεχωρίζουμε τα κακά από τα καλά ελαιόλαδα. Πώς καταλαβαίνουμε λοιπόν εάν ένα ελαιόλαδο είναι καλό? Εντάξει, το καταλαβαίνουμε πάντα μόνο δοκιμάζοντάς το. Έτσι. Ούτε από το χρώμα μπορούμε να καταλάβουμε ή να πάρουμε κάποια άποψη, γιατί δεν πρέπει να μας παρασύρει το χρώμα του ελαιολάδου. Βλέπω και τα επίσημα ποτηράκια της δοκιμής έχουν μπλε σκούρο χρώμα για να μην μας επηρεάζει το χρώμα. Και επίσης το δοκιμάζουμε όχι με ψωμί, σκέτο. Θα πρέπει να σας πω ότι στο σπίτι μας θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε ένα τέτοιο ποτήρι, μας βοηθάει να εγκλωβίσουμε τα αρώματα μέσα. Θα βάλουμε το λάδι μέσα, θα το ζεστάνουμε στη χούφτα μας, θα το αφήσουμε εδώ για 10, 15, 20 δευτερόλεπτα, θα το γυρίσουμε λίγο το λάδι, θα βγάλουμε και θα κάνουμε αυτό εδώ. Έτσι αυτό θα μας δώσει τα αρώματα στη μύτη. Μετά θα το δοκιμάσουμε λίγο, θα το κρατήσουμε στο στόμα και το κατεβάσουμε. Πρέπει σε ένα καλό λάδι να καταλάβουμε στο λαιμό μας το πικάντικο και το πικρό στο στόμα. Το ελαιόλαδο έχει ημερομηνία λήξεως. Πώς θα καταλάβουμε ότι έχει χαλάσει? Κοιτάξτε, τυπικά έχει ημερομηνία λήξεως 18 μήνες από την ημέρα που έγινε η τυποποίησή του. Μπορεί ένα λάδι, αν δεν είναι πολύ καλής ποιότητας, και πριν από τους 18 μήνες, στους 10, στους 12, στους 8 μήνες, να παρουσιάσει σημάδια ταγγίσματος. Παρομοιάζω εγώ πάντα με ένα παλιό ντενεκέ με χρώμα, ελαιόχρωμα, που το έχουμε αφήσει κάπου και το ανοίγουμε και μυρίζει. Αυτό είναι το ταγγισμένο. Ως προς τη γεύση έχει αλλαγές? Και στο λαιμό και καίει πολύ. Και κυρίως συνοδεύεται με πολύ άσχημη γεύση στο στόμα. Ενώ, το τονίζω αυτό, ένα ελαιόλαδο φρέσκο, ένα ελαιόλαδο ζωντανό, ένα γουρέλαιο, το οποίο θα μας κάψει στο λαιμό, συνοδεύεται από μια πολύ ευχάριστη φρουτώδη γεύση στο στόμα μας. Αυτό παράγεται από τις πρώτες ελιές που παίρνουμε, δηλαδή τον πρώτο θα έλεγα 1-1,5 μήνα, μέσα Οκτωβρίου με τέλος Νοεμβρίου, που οι ελιές μας είναι πράσινες, υγιείς, δεν έχουν δάκο. Αυτές μας δίνουν ένα πολύ δυνατό φρέσκο λάδι με πράσινο χρώμα, και αυτό το λέμε γουρέλαιο είναι ανώτερης ποιότητας, θα έλεγα, συγκρινόμενο βέβαια και με την απλή κατηγορία εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο.